Τι φορτίο να βάζεις στις ασκήσεις σου στο γυμναστήριο. Αν προπονείσαι με το 3x15 ή το 4x12 στο γυμναστήριο αυτή τη στιγμή, θα πρέπει ίσως να αλλάξεις νοοτροπία, γιατί έτσι ίσως να χάνεις gains. Γιατί αν προπονήσεις έναν συγκεκριμένο αριθμό επαναλήψεων, θα μπορούσες να έχεις κάνει άλλες 10, τότε τα σετ σου θα μοιάζουν πιο πολύ σαν σετ προθέρμανσης παρά ως βασικά σετ. Έχει υπόψη σου ότι για να επιλέξεις το σωστό φορτίο για κάθε άσκηση, τουλάχιστον για τις περισσότερες ασκήσεις, θα πρέπει να ικανοποιούνται δύο μεταβλητές ταυτόχρονα. Αυτές είναι το εύρος επαναλήψεων, μέσα στο οποίο θα πρέπει να κινείσαι σε όλα τα σετ της εκάστοτε άσκησης. Και δεύτερον, ο αριθμός των επαναλήψεων που αφήνεις στο τσεπάκι, δηλαδή αυτές οι επαναλήψεις που απομένουν όταν εσύ σταματάς το σετ. Αυτές ιδανικά θα πρέπει να είναι μέχρι το πολύ 3. Αν θέλεις να ικανοποιήσεις αυτές τις δύο μεταβλητές ταυτόχρονα, τότε θα ξέρεις περίπου το φορτίο που θα χρησιμοποιήσεις. Τώρα, ως προς την ικανότητα πρόβλεψης του πότε θα σταματούσα το σετ εφόσον συνέχιζα, προφανώς θα πρέπει να προπονηθείς λίγο για να το κάνεις αυτό. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι αυτή την ικανότητα πρόβλεψης, διότι δεν έχουν προπονηθεί πολύ κοντά ή στην αποτυχία. Και μάλιστα γι' αυτό θα πρέπει οι επαναλήψεις που αφήνεις στο τσεπάκι να είναι μέχρι 3, γιατί από 4 και πάνω θα χανόταν πάρα πολύ ακρίβεια. Δηλαδή, πού θα ήξερες ότι θα είχες άλλες 5 ή 6 επαναλήψεις όταν σταματήσεις το σετ. Οπότε συγκεκριμένο εύρος επαναλήψεων μέσα στο οποίο θα φτάνεις πολύ κοντά στην αποτυχία.